Εδώ πραγματικά και συγκίνηση είναι χαρά, γιατί είναι μεταξύ επιστημόνων οι οποίοι μέσα από την προσπάθεια, την όρεξη, την επιμονή τους αποκτούν ακόμα περισσότερα εφόδια, εξειδίκευση έτσι ώστε να μπορούν να προσφέρουν ακόμα περισσότερα. Θέλω να τους συγχαρώ θερμότατα και τους ίδιους και τη σχολή βεβαίως, το ανώτατο εκπαιδευτήριο, και να ευχηθώ ότι καλύτερα. Νιώθουμε πάρα πολύ περήφανοι που τελείωσε και αυτή η σελίδα στη ζωή μας. Εντάξει, προχωρούμε για τις επόμενες. Μας έχει προσφέρει ωραίες εμπειρίες, γνωστούς εκπαιδευτικούς, κάναμε φίλους και μας δώσει πολλά για το μέλλον. Αισθάνομαι πολύ όμορφα. Έναν έχω να πω, καινοτομία και επιχειρηματικότητα στην εκπαίδευση. Αυτό είναι που έχω αποκομίσει από το συγκεκριμένο Ινστιτούτο. Η χαρά μου είναι αμέτρητη και ελπίζω κάθε βήμα στη ζωή μου να είναι σαν τη σημερινή μέρα. Πολύ ευχαριστημένη γιατί ήταν πολύ επαγγελματικού επίπεδου η εκπαίδευση. Τι έχεις να ευχηθείς στους νέους που θα μπουν στο CIIM ή τι έχεις να τους συμβουλέψεις? Θέλω να σου ευχηθώ να κάνουν σωστές κινήσεις, ούτως ώστε να έχουν ένα καλύτερο μέλλον, πιο στέρεο, πιο ουσιαστικό και κάθε επιτυχία. Καλή σταδιοδρομία, να προσέχουν και να ακούν τους εκπαιδευτικούς, γιατί είναι αξιόλογοι. To have lot of confidence and to have a patience as well and transfer whatever they have learned. Πρώτα απ' όλα πρέπει να έχεις συνέπεια, επιμονή και υπομονή. Καλή επιτυχία στους επόμενους.